Δεν είναι τώρα κακό το χαλίκι. Πρώτερες απώλειες. Με τις στιγμές. Δυνατή. Το μπούλβαρ, το... Αφή φιλαράκια εδώ. Με... Ήρθε η ώρα 3, λέει ο Ιταλός πρόξενος. Μια στιγμή σας παρακαλώ, θέλω κάτι να σας ανακοινώσω. Κυριακή βράδυ, αλλά η ώρα 3 και 3:30 ήταν. Λέει, σας ακούμε. Λέει, αυτή την ώρα η Ιταλία σας κήρυξε Ελλάδα τον πόλεμο. «28 Οκτωβρίου 1940. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Τις πρώτες ώρες, η τότε Ιταλική κυβέρνηση απέστειλε τελεσίγραφο στην Ελλάδα δια του Ιταλού πρέσβη στην Αθήνα Εμμανουέλε Γκράτσι, ο οποίος το επέδωσε ιδιόχειρος στον Έλληνα Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά για να λάβει σαν απάντηση το γνωστό σε όλους μας αλόγ Σαλαγκέγα. Σιρήνης φώναζαν από τη Βέρεια. Πού να κρυφτούμε, δεν ήξεραμε. Τρέχαμε στα σπίτια, δεν μας μπορούσαν. Τρέχαμε στα βλάκια, στα αυτά. Τότε είχαμε σιρήνης στη Βεραία πάνω στον Αγιο Αντώνιο, στο Κοπαναριό, είχε σιρήνης. Κάθε τόσο η σιρήνης τροχάδιμης. Εδώ είχε ένα δασάκι εδώ πέρα, κρυφόμασταν εκεί, άλλοι μέσα στα μποτρούμια, είχαμε και μποτρούμια. 13 Δεκεμβρίου 1943. Εκτελούνται 848 κάτοικοι των Καλαβρίτων και 200 περίπου από τα γύρω χωριά. 5 Απριλίου 1944. Οι Γερμανοί εκτελούν 270 Έλληνες στην κλεισούρα Καστοριάς. 2 Ιουνίου 1944. Και είναι το δοξάτο της δράμας και σφάζουν 233 Έλληνες. 10 Ιουνίου 1944. Εκτελούνται 218 Έλληνες στο Δίστομο. Θυμάμαι, τρέχαμε από ράχη σε ράχη και από βουνό σε βουνό να αποφύγουμε τους Γερμανούς. Θυμάμαι, τώρα απόγευμα ήταν, που έκλαιγε ένα μωρό παραδίπλα μας και οι άνθρωποι εκεί, οι γονείς του, δεν ξέρω ποιοι, για να μην μας ακούσουν οι Γερμανοί, το έπνιξαν. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά αυτό. Περάσαν αρκετές μέρες νηστικοί. Τότε ήταν που όλοι οι Θεσσαλονικοί ήρθαν εδώ, στα χωριά δηλαδή. Τρώγανε από τις βατσινές, κόβανε βλαστάρια τρυφερά και τρώγανε. Ερχόταν εδώ, είχαν ρολόια, έλεγανε, πάρε το ρολόι, δώσε με 2 κιλά καλαμπόκι, δώσε με ένα κομμάτι τσουμπί, δώσε με ξέρω εγώ. Αν αυτά τα χωριά κατάφεραν να μείνουν έξω από τις φλόγες είτε του πολέμου είτε της εμφύλιας σύγκρουσης, η ζωή ήταν κάπως περισσότερο ανεκτή. Γιατί θα μπορούσε το κάθε σπίτι να έχει ένα μικρό κήπο, να έχει μια μικρή πρόσβαση σε λαχανικά φαγητό, το οποίο δεν είχαν στις μεγάλες πόλεις. Γι' αυτό και σημειώνεται έξοδος σε πολλές περιπτώσεις από τις πόλεις προς την Ύπαιθρο, όπου εκεί πίστευαν ότι οι συνθήκες του πολέμου θα ήταν κάπως ευνοϊκότερες και θα τους επέτρεπε να επιβιώσουν. Κόβαμε εμείς με τη μάνα ψωμί και τον πήγαινα το ψωμίλιο, φάει επιδημιλιο, ζεστό ήταν, το φάει αυτό, νηστικό ήταν, το φάει το κομμάτι εκείνο που τον έδωσα, το φάει. Και τον πήραξαν. Τον πήραξαν. Έπεσαν κατά ή, τον τρέχουμε, τον δίνουμε νερό, τον πιάσουμε. Πέθανε εδώ στην πόρτα μα μπροστά. Όλο σπινούσε. Υπήρχαν, καταγράφονται δηλαδή από ανθρώπους που έζησαν τα γεγονότα, καταγράφονται σκηνές στις οποίες μικρά παιδιά, αθώα δηλαδή θύματα της υπόθεσης αυτής, πέθαιναν από έλλειψη βασικής διατροφής. Μια από τις χειρότερες συνέπειες της κατοχής είναι η πείνα που υπέστη ο ελληνικός πληθυσμός, κυρίως κατά τη διάρκεια του χειμώνα 41-42. Υπολογίζεται ότι περίπου 300.000 Έλληνες πέθαναν από τις άμεσες ή έμεσες συνέπειες της έλλειψης τροφίμων. Η πείνα αυτής της περίοδου θεωρείται ο τελευταίος μεγάλος λοιμός της ευρωπαϊκής ιστορίας. Το σκοτώσανε. Τον πήρανε και το βγάλανε έξω από το αλόνι. Ο δρόμος ήταν εκεί σαν δρόμο. Και τον σκοτώσανε εκείνον. Και ο άλλος ο μεγαλύτερος είχε πάει να φέρει δέματα. Κρατούσε τη σημαία, την άσπρη να πούμε μπροστά, και το ελληνικό από εδώ πίσω, και πήγαμε λοιπόν στον καταφύγη. Ήταν ένα βουνό, ένα πλατό πάνω σε ένα βουνό,
και παραδόθηκαν όλα τα γυναικόπαιδα. Και το βράδυ εκεί πέρα θυμάμαι ότι έκαψαν το χωριό και βλέπαμε τις φλόγες από ψηλά εμείς, και επίσης είχαν βάλει γύρω-γύρω η Γερμανία από τα γυναικόπαιδα, είχαν βάλει πολυβόλα. Μας φώναζαν με τα όπλα, μπαίναμε μέσα. Έρχονταν, έψαχναν τα σπίτια. Πού είναι οι άντρας, πού είναι οι άντροι άλλοι. Δεν έχουμε άντρα, ναι, έχουμε στην Αλβανία, στον πόλεμο. Εκεί που καθόμασταν στη Λάκα όλοι οι άντρες, μας έκαναν νόημα να σηκωθούμε. Και μόλις έπεσαν οι φωτοβολίδες, άρχισαν να μας θερίζουν με τα μυδράλια. Όταν πέσαμε όλοι, πλησίασαν οι Γερμανοί με τα πόδια να βουλιάζουν στο αίμα και σε έναν έδιναν τη χαριστική βολή. Εγώ είχα μείνει ζωντανός. Είχα ένα γείτονα που ζούσε ακόμα και μου λέει: έρχεται η σειρά μας. Εμένα έχει πιαστεί η αναπνοή μου και δεν μπορούσα να μιλήσω. Φτάνουν σε εμάς. Δίνουν 2 πιστολιές στο γείτονά μου, στο κεφάλι. Τον αποτελείωσαν. Πετάχτηκαν τα αίματα του επάνω μου. Εμένα, όπως είχα το χέρι στο κεφάλι, μου δίνουν μια πιστολιά. Η σφαίρα τρύπησε το χέρι μου και με λάβωσε στο μέτωπο. Λέω: πάλι τη γλίτωσα. Δεν πέθανα. Ατέλειωτες μέρες, ατέλειωτη αγωνία, φρύτη του πολέμου, να πηδάμε πτώματα στον δρόμο που περνάγαμε, να βλέπουμε σκοτωμένους. Η απομίζηση αγαθών της χώρας, η καταστροφή της κάθε λογής υποδομής, οι φυλακίσεις, οι εκτελέσεις, η τρομοκρατία των κατακτητών συνέθεσαν την εικόνα της ναζιστικής τάξης πραγμάτων. Η αντίδραση δεν άργησε να φανεί. Ανέχεια, στέρηση, χωρίς ρούχα, να περνάμε το χειμώνα με πατίκια. Τα πατίκια ξέρεις ποια είναι, είναι αυτά τα ξύλα με ένα λάστιχο από πάνω. Χωρίς κάλτσες, το χειμώνα, μέσα στα χιόνια. Λοιπόν, έτσι επιβιώσαμε. Η ώρα 10 το βράδυ, φθινόπωρο, κοντά κατά Χριστούγεννα, ήμασταν στο σπίτι μου. Το σπίτι μας ήταν πίσω, δεν ήταν εδώ. Τότε είχε αριά σπίτια, δεν είχε πολλά σπίτια. Έρχονται 2 τη νύχτα από δική μας. Όλα αυτά τα φτιάχναμε δική μας. Μας φωνάζουνε κολέτσα, κολέτσα, κολέτσα. Βγαίνει ο πατέρας μου έξω, βγήκαμε κι εμείς. Λέει, κοιτάτε εδώ, λέει, από εδώ θα περάσουν κάτι τζέμς, λέει, γερμανικά, λέει. Άπαξ και πάθει τίποτα, κανένα αυτοκίνητο, λέει, το σπίτι, λέει, θα το ανατινάξουμε κατευθείαν, λέει. Την εποχή εκείνη ήμουνα 19 ετών. Εκεί η φροντίδα μας ήταν να βγάζουμε την νεολαία στο βουνό, να τους βγάζουμε αντάρτες. Κάναμε συγκεντρώσεις και προωθούσαμε τους νέους στα ένοπλα τμήματα του Ελλάς. Από τους πρώτους μήνες της κατοχής έκαναν την εμφάνισή τους μικρές αντιστασιακές ομάδες. Η εμφάνιση των ανταρτών προκάλεσε την άμεση αντίδραση των αρχών κατοχής, που εύκολα εξόντουσαν αυτές τις ομάδες και προέβησαν σε μαζικές εκτελέσεις αμάχων στους νομούς Κιλκής, Κοζάνης, Σερών και Δράμας. Έγινε αμέσως αντιληπτό ότι μόνο μεγάλες αντιστασιακές οργανώσεις θα μπορούσαν να αντισταθούν αποτελεσματικά. Το ΕΑΜ ιδρύθηκε στην Αθήνα το Σεπτέμβριο του 1941 και επρόκειτο να γίνει η μεγαλύτερη αντιστασιακή οργάνωση με εκατοντάδες χιλιάδες μέλη σε όλη την Ελλάδα. Μάνα, μας κυκλώσαν το χωριό οι Γερμανοί. Δεν ξέραμε γιατί. Μαζεύουν όλο το χωριό, το μαζεύουν σε κάτι αποθήκες εκεί πέρα. Ποιος έκανε αυτή τη δουλειά? Δεν ξέρανε οι άνθρωποι όλοι, δεν ξέρανε, φυσικά δεν ξέρανε. Αυτοί, ας τους πω και αλήτης θα τους πω, δεν έχει σημασία που είναι οι Γερμανοί, αλλά οι Γερμανοί να τους κάνεις κακό, εκδικούνταν μετά πολύ αυστηρά. Πολύ αυστηρά. Ρίχνουν ένα σκηνή και λένε, οι μισοί από εδώ θα τους σκοτώσουμε όλους. Θα ρίξουμε το σκήνι, όσους πιάσουμε από εδώ, τους σκοτώσουμε. Και όσοι μείνουν από εκεί θα... 8 Σεπτεμβρίου 1944. Σήμερα το πρωί, ξημερώματα, πέφτουμε για την πατρίδα με γέλιο στα χείλη για τη Λευτεριά. Λιζίνας Μανώλης. Αγαπητή μου γυναίκα Κατερίνα, πρώτον ερωτώ την υγεία σου και δεύτερον, αν ρωτάς δι' μας, ο Θεός βοηθός. Να ξέρεις, Κατερίνα, όταν θέλει ο Θεός θα μας εκτελέσουν. Σου γράφω τα εξής λόγια. Να καθίσεις με τα παιδιά μας και να πάρεις και τη μητέρα σου στο σπίτι, να μεγαλώσουν σωστά τα παιδιά μας. Να ζήσουν όπως ζήσαμε μαζί 16 χρόνια τώρα. Αν θέλει ο Θεός να μας γλιτώσει και μας δικάσουν θα τα πούμε. Όταν γίνει η εκτέλεση,
Θα έρθει η θεία μου από εδώ να πάρει το ρολόι μου, να το δώσει στο γιο μας για ενθύμιο. Ο Θεός να σας έχει καλά. Ο άντρας σου, Λιωμός Αντώνιος. Να προσπαθήσουν να πιέσουν τους πληθυσμούς ελληνικούς που θα έμεναν να ασπαστούν και να αποδεχτούν τη βουλγαρική υπηκότητα, την οποία προσπάθησαν να τους δώσουν από το 1942 και μετά. Για να το πετύχουν αυτό, δεδομένου ότι υπήρχε πολύ μεγάλο πρόβλημα πείνας και ένδυας στην περιοχή λόγω της κατοχής, προσπάθησαν να τους δώσουν ακόμα και δελτία φαγητού και βουλγαρικές ταυτότητες μέσω της βουλγαρικής λέσχης Θεσσαλονίκης, με αντάλλαγμα, όσοι δηλαδή θα έπαιρναν χρήματα, το αντάλλαγμα θα ήταν να δηλώσουν Βούλγαροι. Ό,τι βιβλία είχαμε ελληνικά από το σχολείο, είχε ο πατέρας μου μια βιβλιοθήκη από όλους τους μεγάλους συγγραφείς. Τα παίρνανε, τα μαζεύανε, τα βάζανε σε ένα φούρνο και τα καίγανε. Στο σημείο αυτό, ένα κόμμα σαν να μην πέρασε μια μέρα, έφτασε στο τέλος του. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή, την ίδια πάντα ώρα. Καλό σας απόγευμα. Δεν τήρησαν ουδέτερη στάση, δεν υπέκυψαν στο κατακτητή, αλλά αντιστάθηκαν στεναρά με τεράστιο κόστος, πολύ τεράστιο κόστος, σε έμψυχο υλικό, σε περιουσίες, σε αγαθά δηλαδή παντός είδους, με αποτέλεσμα να θεωρείται πραγματικά η συμμετοχή της χώρας μας στην υπόθεση της απελευθέρωσης Ευρώπης από τον φασισμό ως μια σημαντική συμβολή που εντάσσεται στην ευρύτερη συμμετοχή στον αγώνα αυτών μεγάλων συμμαχικών δυνάμεων όπως ήταν τότε οι Άγγλοι, οι Αγγλογάλοι και οι Αμερικανοί μαζί με τόσους άλλους.